Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Ο σχωρημένος ο παππούς μου ήταν λάτρης του σταφυλιού, του κρασιού. Έφτιαχνε ωραίο τσίπουρο. Έφτιαχνε και πάρα πολύ ωραίο τσίπουρο από σαμπούκο που είχε λεπτή ειδική γεύση που χαρακτηρίζει αυτό το καρπό. Εάν ακολουθηθεί σωστή τεχνολογία παρασκευής πουλτού και απόσταξης, τελικό απόσταγμα έχει πάρα πολύ ευχάριστη ωραία γεύση, δεν πικρίζει και είναι ασφαλές για την υγεία. Σήμερα θα σας δώσω μία συνταγή για τσίπουρο από σαμπούκο και σε ένα από τα επόμενα βίντεο θα κάνουμε και θα δούμε τελικό αποτέλεσμα. Θα το δοκιμάσουμε κιόλας. Γενικώς απαιτείται να έχουμε ώριμους καρπούς που συλλέγονται Σεπτέμβριο-Οκτώβριο μήνα, να είναι χωρίς σημάδια σύψης, να είναι ομοιόμορφα, μαύρου χρώματος. Υπάρχουν δύο είδη σαμπούκου. Ένα είναι σαμπούκος νίγρα που είναι δέντροειδές, που είναι σε ένα κορμό δέντρου, και ένα δεύτερο είδος που είναι σαμπούκο βρωμούσα, που και εκείνο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε, έχουν παρόμοιες και θεραπευτικές και άλλες ιδιότητες. Τώρα θα πρέπει να το μαζέψουμε. Στην αρχή μαζεύουμε με αυτό το τρόπο. Εγώ θα μαζέψω περίπου 5 κιλά για δοκιμή. Αυτό το πράγμα πρέπει να κάνουμε. Για το σαμπούκο είχα κάνει ένα βίντεο που είναι πάρα πολύ σπουδαίο, αντιϊικό, θεραπευτικό βότανο. Συνδέσμους αφήνω και στην περιγραφή και στην οθόνη, μπορείτε να το δείτε. Αυτό είναι δεύτερο είδος, βουζιά ή σαμπούκος βρωμούσα, και αυτό μπορούμε να μαζέψουμε. Είναι τοξικό φυτό, να ξέρετε, αλλά τρώγεται με τρόπο. Τοξικά είναι τα κουκουτσάκια που είναι μέσα στους καρπούς. Έχουν αμυγδαλίνη. Γενικώς το χρησιμοποιούν για να κάνουν τζέμ, μαρμελάδες, γλυκά, λικέρ. Με θερμική επεξεργασία, αμυγδαλίνη που είναι τοξική, εξουδετερώνεται. Τώρα θέλουμε 5 κιλά, δεν νομίζω να μάζεψα 5 κιλά, αλλά έτσι κι αλλιώς το κάνω για, ξέρετε, για δοκιμή, δεν το έχω δοκιμάσει ποτέ. Απλώς άκουγα από τον παππού μου όταν ήμουν μικρός, από την μητέρα μου, για το σαμπούκο που μαζεύανε αυτοί και φτιάχνανε στο Κάφκαζο πάρα πολύ ωραίο τσίπουρο. Η πιο δύσκολη δουλειά είναι τώρα να καθαρίσουμε αυτούς τους καρπούς. Έκανα 2 ώρες. Κατάφερα, καθάρισα 3 κιλά. Η συνταγή που θα σας δώσω θα είναι για 5 κιλά. Να προσέχετε ότι βάφει πάρα πολύ. Εδώ που τα λέμε, τα γιαουρτάκια, φρούτα του δάσους που είναι στα σούπερ μάρκετ βάφουν με σαμπούκο. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να το πουλτοποιήσουμε. Αν το κάνετε για λικέρ, για γλυκό, θα πρέπει να το πλένετε. Αν το κάνετε για τσίπουρο, για 2 λόγους δεν το πλένουμε. Δεν θέλω να χάσω χυμό και δεν θέλω να χάσω φυσική μαγιά που περιέχει ο καρπός. Τώρα
πολτοποίηση. Το κάνουμε με τα χέρια, όχι με μηχανικά μέσα. Έτσι. Γιατί το κουκούτσι που περιέχει αμυγδαλίνη δίνει πικράδα αν το σπάσουμε και τοξικές ουσίες. Έτσι μαλακά το σπάμε με τα χέρια. Μυρίζει βατόμουρο. Τώρα θα χρειαστούμε νεράκι για 5 κιλά φρούτων. Θα χρειαστούμε 1 λίτρο νερού. Και αν θα βάλουμε ζάχαρη μέσα, που συνιστώ να βάλετε ζάχαρη, για 1 κιλό ζάχαρη επιπλέον 4 λίτρα νερού. Άρα έβαλα εδώ περίπου 4-5 λίτρα, δηλαδή έχω 3 κιλά, κανονικά πρέπει να βάλω περίπου 4,5 λίτρα εδώ. Θα βάλω μέσα 1 κιλό ζάχαρη στο νερό αυτό και αυτό εδώ το πολτό. Δεν ξέρω πώς να το ονομάσω, μούστο. Πολύ ωραία. Μοσχοβουλάει. Βάζουμε ζάχαρη. Γιατί βάζουν ζάχαρη? Λένε ότι η ζύμωση γίνεται καλύτερη. Θα σας πω γιατί. Αυτό που σκέφτηκα εγώ είναι η προσωπική δική μου γνώμη. Η ζάχαρη είναι ένα μόριο ζάχαρης πολύ μεγάλο και πρέπει να σπάσει σε φρουκτόζη και γλουκόζη για πιο γρήγορη εύκολη ζύμωση. Το φρούτο περιέχει οξέα. Αυτά τα οξέα διασπάνε τη ζάχαρη. Έτσι με αυτόν τον τρόπο η ζάχαρη εξοδετερώνουν τα οξέα των φρούτων. Τα οξέα στην απόσταξη δεν τα θέλουμε. Δεν μας βοηθάνε καθόλου. Βγάζουν και κάποιες ουσίες επιπλέον. Είναι καθαρά δική μου γνώμη και πιστεύω αν κάνετε τσίπουρου σκέτο από ζάχαρη, καλύτερα να βάλετε λίγο κάποιο φρούτο μέσα. Έτσι ώστε τα οξέα να σας βοηθήσουν στη καλύτερη ζύμωση. Τώρα βάζουμε το πολτό. Μπορούμε να τα αφήσουμε έτσι. Θα σας δείξω πώς μπορούμε να βάλουμε από πάνω ένα γάντι από λάστικο. Τώρα θα σας το δείξω, να μην περάσει οξυγόνο μέσα. Θα ξεκινήσει η ζύμωση με φυσική μαγιά, αλλά θα αργήσει πάρα πολύ. Μπορεί να αργήσει 20-30 μέρες. Εγώ σας συνιστώ να πάρετε μαγιά εινοποιίας. Την έχω δοκιμάσει σε 4 μέρες με 25-30 βαθμούς, ήταν έτοιμο. Είναι πάρα πολύ γρήγορη και καλή μαγιά, αποτελεσματική. Σας συνιστώ να την πάρετε. Θα χρειαστεί πολύ λίγο. Δείτε εδώ τα κουκουτσάκια, τα βλέπετε? Είναι ανεπιθύμητα. Μπορούμε με ένα κουταλάκι να τα μαζέψουμε. Να τα μαζέψουμε, να τα πετάξουμε. Το δοχείο δεν το γεμίζουμε μέχρι πάνω γιατί πιστεύω ότι θα βγάλει πολύ αφρό.
Τώρα βάζουμε μαγιά διαλυμένη σε ένα γλυκό νεράκι σε θερμοκρασία δωματίου. Το νεράκι δεν θα πρέπει να περιέχει χλώριο. Μπορείτε να πάρετε εμφιαλωμένο νερό ή βρασμένο που έχει κρυώσει. Γεμίζουμε λοιπόν. Η μαγιά που είναι για τα κρασιά είναι πάρα πολύ δυνατή και αμέσως δρά πολύ γρήγορα. Τώρα θα πρέπει να κλείσουμε το δοχείο. Δεν θέλουμε να έχει οξυγόνο μέσα. Θα το κλείσω με ένα γάντι λαστιχένιο. Έτσι. Πολύ ωραία. Στο γάντι σε ένα δάχτυλο κάνουμε μια τρυπούλα με μια βιλόνα. Τώρα αυτό το γάντι θα φουσκώσει και θα ξεκινήσει διαδικασία ζύμωσης. Όταν θα τελειώσει η ζύμωση θα ξεφουσκώσει το γάντι και αυτό συμβαίνει ότι είναι έτοιμο. Μετά θα συνεχίσουμε. Αυτό ήταν το βίντεο για σας, ελπίζω να ήταν χρήσιμο. Σας εύχομαι ολόψυχα υγεία, θα τα πούμε στα επόμενα βίντεο.